Όταν έρχονται οι δύσκολες μέρες του μήνα και αρχίζει ο πόνος, τα παυσίπονα μοιάζουν η μόνη λύση. Είσαι σίγουρη ότι είναι? Πώς θα σου φαινόταν να σου λέγαμε ότι υπάρχει ένας εύκολος, υγιεινός τρόπος άμεσης και αποτελεσματικής αντιμετώπισης των πόνων της περίοδου? Το θεραπευτικό θερμικό έμπλαστρο AlgoTreat είναι ακριβώς αυτό. Ειδικά σχεδιασμένο ώστε να εφαρμόζεται στα σημεία των πόνων περίοδου, περιέχει φυσικά συστατικά, είναι διακριτικό και άοσμο. Χρησιμοποίησε άμεσα το AlgoTreat μόλις αισθανθείς τις πρώτες ενοχλήσεις περίοδου. Μόλις ανοίξεις τη συσκευασία, το έμπλαστρο θα θερμανθεί σταδιακά, φτάνοντας εντός 30 λεπτών στο μέγιστο ευεργετικό επίπεδο θερμότητας, το οποίο παραμένει σταθερό για 12 τουλάχιστον ώρες. Εφάρμοσε το έμπλαστρο πάνω στο ισόρυχό σου στην εξωτερική ή στην εσωτερική πλευρά, ανάλογα με την ένταση της θερμότητας που επιθυμείς, στο σημείο όπου χρειάζεσαι ανακούφιση. Μπορείς ακόμα να χρησιμοποιήσεις παραπάνω από ένα, τοποθετώντας τα σε διαφορετικά σημεία. Η θερμότητα του AlgoTreat δρά διπλά. Επαναφέρει τη φυσιολογική οξυγόνωση των μειών της μήτρας και παράλληλα μπλοκάρει τους υποδοχείς του πόνου με αποτέλεσμα την άμεση αντιμετώπιση του. Βάλε τώρα τέλος στους πόνους της περίοδου εύκολα και υγιεινά με το θεραπευτικό θερμικό έμπλαστρο AlgoTreat. Βρες το σε επιλεγμένα φαρμακεία καθώς και στα καταστήματα Μασούτης και Hondo Center.